Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Όπως είχα πει την περασμένη εβδομάδα, έγινε η πρόταση από τον Σαμαέλ, πρόταση ολοκληρωμένη στην Μαύρη Ελίτ, πρόταση συνεργασίας παγκόσμια. Πρόταση η οποία βόλευε πάρα πολύ, όπως ανέλησα πλήρως τους λόγους, την Μαύρη Ελίτ, ώστε όλοι να είναι βολεμένοι και σταδιακά να μειωθεί ο πληθυσμός της γης και την ζωική ενέργεια που θέλουν οι Μπαχομέχ να την έχουν αποθηκευμένη, ώστε όλοι μαζί, μαζεμένοι, να την απορροφήσουν. Γιατί για να κάνουν αυτό που θέλουν δεν γίνεται λίγοι, όλοι μαζί. Με πολύ περισσότερα δισεκατομμύρια όμως ανθρώπινη ζωική ενέργεια, ζωική ενέργεια πολύ περισσότερων δισεκατομμυρίων ανθρώπων. Λοιπόν, η πρόταση σαφώς ήταν καλή. Συνεδρίασε το Μπεν Τζαράχ Μολ, η σύναξη των γιών εκείνων που τολμούν τα πάντα, των Ασχραμών, μαζί με τους πρεσβυτέρους των Μπαχομέχ και βεβαίως τη Λίλιθ Λαμαστού. Σήμερα, που ήταν και η τελευταία μέρα της συνόδου διάλυσης Λευκής και Μαύρης Αδελφότητας και δημιουργίας ουσιαστικά της Λευκής και της Μαύρης Ελίτ, δόθηκε η απάντηση από την Λίλιθ Λαμαστού, η οποία απάντηση στην κοινή γλώσσα των λαμογιών, πως είχαμε εμείς κάποτε την κοινή ελληνιστική που τη μιλούσαν σε όλη τη Μεσόγειο, έτσι και υπάρχει η κοινή λαμογική, ας την πούμε. Στη γλώσσα τους λοιπόν του είπε: «Χω νεχ Μπαχομέχ ταχνού φεσμέχ», πράγμα που σημαίνει έτσι: «Χω νεχ Μπαχομέχ ταχνού φεσμέχ», όσο υπάρχουν Μπαχομέχ εσύ δεν θα ησυχάσεις. Καταλαβαίνετε ότι έχουμε πόλεμο, επομένως, για μια ακόμη φορά πάνω στην επιφάνεια της γης, αγαπητοί φίλοι, από το παρασκήνιο, με τα συνηθισμένα τους όπλα, τη λαμογιά, το χρήμα, την πολιτική. Και βεβαίως, ξαναλέω, όσο πιο δεξιά και πατριωτικά τα κόμματα, τόσο εκεί στηρίζει η Λίλιθ Λαμαστού. Όσο πιο αριστερά, τόσο εκεί στηρίζει η Λευκή Ελίτ της Εκκλησίας του Σατανά. Για τη Μαύρη και τη Λευκή Ελίτ, μετά την επόμενη τριλογία, θα βγάλω ένα βιβλίο αρκετών εκατοντάδων σελίδων, γιατί τα στοιχεία έρχονται και τρέχουν και θα σας τα δώσω όλα κομπλέ, να έχετε την νέα δομή των δύο νέων πόλων ισχύως στον πλανήτη. Ό,τι ξέραμε τα αφήνουμε στην άκρη. Το τι χρησιμοποιούν θα το δείτε. Του είπε λοιπόν: «Χω νεχ Μπαχομέχ ταχνού φεσμέχ». Το πρώτο πεδίο μάχης είναι η Ιταλία. Ο Μπερλουσκόνι, στον οποίο λέει πήγαν να διαμαρτυρηθούν και οι γυμνόστιδες. Καλά, αυτές γκαγκά είναι. Στον Μπερλουσκόνι πρέπει να πάνε ετοιμένες καλόγριες για να διαμαρτυρηθούν, όχι γυμνόστιδες. Ο Μπερλουσκόνι, ο άνθρωπος δεν το κρύβει άλλωστε, δεν έχει ψυχολογικά προβλήματα να το κρύψει, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τώρα, ενώ τον είχαν στο τίποτα, βλέπουμε ότι για την ώρα προηγείται κάπου εκεί η Γερουσία, πώς τα λένε, δεν ξέρουν ποιος θα βγει στο τέλος. Μηδέν πρώτο τέλος μακάριζε. Αλλά ακόμα και αν χάσει ο Μπερλουσκόνι, επειδή τον είχαν για τελειωμένο μπαμ και κάτω με πολύ μεγάλη διαφορά, βλέπουμε τη μεγάλη δύναμη που έχει η Μαύρη Ελίτ. Αυτά που ξέρατε για το ποιος είναι με ποιον θα τα ξεχάσετε. Έτσι. Θα τα ξεχάσετε.
Και η λευκή ελίτ σίγουρα πλέον δικαιούται και για αυτή την περίπτωση να λέει «Ντανέχους ναι νουσεβά με φαχσνού». Αυτά που ξέρουμε δεν θέλουμε να τα πιστέψουμε. Ότι δηλαδή πλέον υπάρχει ένας αληθινός και όχι σικέ ψυχρός πόλεμος πάνω στον πλανήτη, ο οποίος σαν αληθινός ψυχρός πόλεμος που είναι, μπορεί δυστυχώς να μετατραπεί σε έναν θερμό πόλεμο. Το ότι η μεν μαύρη ελίτ υποστηρίζει τα πατριωτικά δήθεν κόμματα, λέω δήθεν αγαπητοί φίλοι, διότι όταν η μία ομάδα του κακού υποστηρίζει κάποια κόμματα και η άλλη ομάδα του επίσης κακού υποστηρίζει κάποια άλλα, άρα κανένας καλός δεν υπάρχει πάνω στον πλανήτη, λέει. Αγαπητοί φίλοι, καλός που να παρεμβαίνει πάνω στον πλανήτη είναι μόνο ένας. Αλλά και εμείς θα έπρεπε σαν γκοήμ επίσης να πούμε «Ντανέχους ναι νουσεβά με φαχσνού». Αυτά που ξέρουμε δεν θέλουμε να τα πιστέψουμε. Το ότι ξέρουμε ότι Ιησούς Χριστός νικά δεν θέλουμε να το πιστέψουμε. Το ότι ο μόνος ο οποίος είναι εκείνος που είναι ο αρρωγός των ανθρώπων, ότι είναι ο Χριστός, δεν θέλουμε να το σκεφτόμαστε, επιδεικνύοντας άκρατη ηλιθιότητα. Και έτσι όλοι οι άνθρωποι θα επιδοθούν τώρα στο να ανακαλύψουν και να αποφασίσει ο καθένας ποιο κόμμα θα του δώσει μεγαλύτερη ελπίδα. Έτσι θα τα δείτε σε όλο τον κόσμο. Όπως τα είπα, τρέχει το ρολόι, έχουμε 2 εβδομάδες την Παρασκευή, Σάββατο και 3 μέρες σήμερα, έτσι. Όπως το είπα ακριβώς, κατά λέξη, ακολουθούνται όλα. Ξαναλέω, δεν ξέρω αν θα βγει ο Μπερλουσκόνη, αλλά ο απόλυτα χαμένος και σίγουρα χαμένος, σύμφωνα με τις προπαγάνδες που βγάζανε, βλέπουμε ότι τελικά κάνει όχι μόνο γερή κόντρα, βγαίνει και λίγο πρώτος για την ώρα, θα δούμε τι θα γίνει. Η οικονομική ισχύς της πρώην λευκής αδελφότητας και βεβαίως η σατανική ελίτ των Ραν με τους Ιλουμινάτι, αγαπητοί φίλοι, και την εκκλησία του σατανά πλέον, στην οποία βασίζεται, μιλάμε για σατανιστές, όχι αρχαίους θεούς Νεφελίμ και ξέρω εγώ που κοιτούσαν και την πάρτη τους, μιλάμε για δούλους του σατανά. Αυτοί λοιπόν νόμιζαν ότι έχουν την απόλυτη οικονομική ισχύ, λοιπόν δεν την έχουν. Τους έχει χτυπήσει το χρυσό η Βασιλομήτωρ, ο οποίος εξακολουθεί να είναι γονατισμένος. Μέσα στο νέο πόλεμο, ο οποίος επισήμως από σήμερα ξεκίνησε, να δούμε ποια είναι τα σχέδιά τους. Αγαπητοί φίλοι, τον μεν και τον δε. Για τη δομή έχω αρκετές πληροφορίες, αρκετά στοιχεία και δεδομένα. Όταν οι ίδιοι ολοκληρώσουν τις δομές τους, θα έχω τα πάντα και θα σας τα δώσω σε ένα βιβλίο. Ένα μοναδικό, πολλών εκατοντάδων σελίδων, που θα βγει και θα είναι με κάθε λεπτομέρεια ποιος είναι δούλος ποιουνού. Τέλος. Κάτι εντελώς καινούριο έχουμε επομένως πάνω στον πλανήτη. Θυμάστε που έλεγα ότι εμείς από τις προφητείες των Αγίων που έχουμε και από την Αποκάλυψη και τα λοιπά, έχουμε τα βασικά γεγονότα τα οποία ούτως ή άλλως θα συμβούν κάποια στιγμή, για μας τουλάχιστον που πιστεύουμε στις προφητείες της Ορθοδοξίας, αλλά ανάμεσα θα γίνουν πολλά πράγματα που δεν είναι γραμμένα στις προφητείες ή που αν είναι γραμμένα δεν μπορούμε να τα διακρίνουμε. Τώρα θα πάμε να ψάξουμε καλύτερα, καθώς θα τρέχουν τα σύγχρονα γεγονότα μέσα σε προφητείες, για να δούμε
αν κάποια από αυτά τα γεγονότα προφητεύτηκαν, που και αν δεν προφητεύτηκαν, πόσο μας ενδιαφέρει, γιατί εμείς ξέρουμε τα βασικά. Αλλά όπως είχα πει, ξαναλέω, πολλά γεγονότα θα συμβούν ανάμεσα στα πολύ βασικά, τα οποία δεν τα ξέρουμε. Και τα γεγονότα αυτά θα είναι παγκόσμια και θα είναι συνταρακτικά. Λοιπόν, χονέχ, μπαχουμέχ, ταχνού φεσμέχ. Έτσι. Όσο υπάρχουν μπαχουμέχ δεν θα ησυχάσεις. Ο άλλος βέβαια εννοείται θα τα έπαιρνε στο κρανίο αν είχε κρανίο, ο ασώματος εχθρός. Έγινε μεγάλο σόου, φίλοι μου, και όλα τα ταγκαλάκια διέλυσαν τη σύνοδο από εκεί πέρα και σηκώθηκαν και φύγανε και ψάχνονται τώρα πώς θα διαχωρίσουν τους οργανισμούς και ποιος θα ελέγχει ποιον μες στους παγκόσμιους οργανισμούς. Δηλαδή G7, G8, G20, ΟΗΕ, Τριμερής Επιτροπή, έτσι, η Bilderberg, η οποία διαλέγει τσιράκια γενικώς, ποιοι είναι πρόθυμοι. Όλοι αυτοί ποιος θα τους έχει, πού θα γίνονται μέσα οι κόντρες, ποιος θα στρατολογεί ποιον, γιατί μες στην Bilderberg που στρατολογεί ταλαντούχους, λέει, πολιτικούς, επιστήμονες, οικονομολόγους, τραπεζικούς παράγοντες, έτσι, υπαλλήλους τραπεζών, ας πούμε, μεγαλοτραπεζικούς υπαλλήλους. Εκεί μέσα θα πηγαίνουν και οι μεν και οι δε για να στρατολογήσουν. Θα γίνεται χαμός. Έχουμε ένα νέο πεδίο μάχης μεταξύ δύο πλευρών που καμιά δεν μας αγαπάει. Εμείς, αυτοί μαλώνουν για το ποιος θα εφαρμόσει το σχέδιό του εναντίον μας. Το καταλάβατε? Αυτοί μαλώνουν για το ποιος θα εφαρμόσει το δικό του σχέδιο εναντίον μας. Εμείς όμως έχουμε την ρίση του πατρός Παϊσίου, η οποία δεν είναι απλά προφητεία, είναι λογικότατη και απλούστατη. Όλοι έχουν τα δικά τους σχέδια, θέλουν δεν θέλουν, προωθούν το σχέδιο του Θεού. Σήμερα μάλιστα ένα πολύ μεγάλο ρωσικό κανάλι που παίζει σε όλη τη Ρωσία και παγκόσμια δορυφορικά θα δείξει, και για να δω την ώρα, ήδη δείχνει όλα τα στοιχεία που έχει το ρωσικό κράτος για μη ανθρώπινα όντα, τα οποία κινηματογραφήθηκαν ή φωτογραφήθηκαν, και περίεργα οχήματα και αυτά και το ένα και το άλλο, όπως είχε πει ο Μετβέντεφ. Θα σας πω λεπτομέρειες αύριο από αυτό το πράγμα. Νομίζω είναι το Πλανέτα, έτσι, το ρωσικό κανάλι. Νομίζω είναι το Πλανέτα. Τώρα που οι δερβίσιδες αυτοί είναι στις αρχές του φαγώματός τους, τώρα που οι πολιτικές τις οποίες θα ακολουθήσουν ίσως αφήσουν τους ανθρώπους λίγο να χαλαρώσουν, για πολύ λίγο, τώρα που οι πολιτικές της λευκής ελίτ θα θέλουν να μειώσουν τον ανθρώπινο πληθυσμό και οι πολιτικές της μαύρης ελίτ να αυξήσουν τον ανθρώπινο πληθυσμό, περιμένουμε να δούμε τελικά τι θα γίνει. Δεν θέλω βέβαια να πάρετε
και είναι λογικό αυτό σαν δεδομένο, ότι όταν βλέπουμε ένα κόμμα δεξιά είναι οπωσδήποτε μαύρη ελίτ και αριστερά είναι οπωσδήποτε λευκή ελίτ, ο αρχηγός του, και νομίζεις και μιλάει και δεν ξέρω εγώ με ποιους υψηλά ιστάμενους. Οι κομματάρχες σε όλη τη γη είναι απλά άνθρωποι οι οποίοι δέχονται πιέσεις, παροτρύνσεις, οικονομικές πιέσεις ή υποστήριξη οικονομική από κέντρα, αρχές και εξουσίες που ελέγχονται από τις ελίτ. Εννοείται κανένας κομματάρχης δεν ξέρει ποια ελίτ πάει πού, τι, πώς. Εννοείται. Γενικά όμως η νοοτροπία για τους σκοτεινούς και κακούς σκοπούς της μαύρης ελίτ εξυπηρετείται όσο πας προς τα δεξιά παραπάνω. Όσο πας προς τα αριστερά εξυπηρετείται η νοοτροπία της λευκής ελίτ. Ο κεντρικός στόχος αυτή τη στιγμή των δύο ελιτιστικών, νέων ελιτιστικών ομάδων πόλων εξουσίας είναι η μεν μαύρη ελίτ να θέλει να αυξήσει τον πληθυσμό, η δε λευκή ελίτ να θέλει να μειώσει τον πληθυσμό. Ο πλανήτης είναι μεγάλος, ο κόσμος πολύς, και ανάμεσα στους δύο πόλους εξουσίας εκείνο το προστατευόμενο είδος είναι Νεφελίμ, αγαπητοί φίλοι, οι οποίοι θα πρέπει να εκφραστούν και αυτοί στο Συμβούλιο της ΣΥΚΑ, το οποίο μάλιστα μέσα στη εβδομάδα θα ανακοινώσει τη διεύρυνσή του. Αυτή τη στιγμή όλοι θα πρέπει να εκφράζονται εκεί μέσα. Βέβαια οι καημένοι Νεφελίμ βρήκαν ένα απρόσμενο υποστηριχτή, τον Master Planner, ο οποίος είπε ότι σαν προστατευόμενο είδος που είναι πλέον και ως μη έχοντες την δύναμη από τους δύο μεγάλους παίκτες, την Λαμαστού και τον Σαμαέλ, θα πρέπει τέλος πάντων κάποιος να τους σκεφτεί και αυτούς για την συμμετοχή τους στα δύο μεγάλα πολιτιστικά σωματεία, την μαύρη αδελφότητα και την λευκή αδελφότητα. Μέσα στη εβδομάδα θα έχουμε τη νέα σύνθεση του Συμβουλίου της ΣΥΚΑ και με το που θα μάθω κάτι εννοείται θα σας το πω. Λοιπόν, αυτές ήταν τα πρώτα νέα. Θα ακολουθήσουν, αγαπητοί φίλοι, τα επόμενα. Λοιπόν, τώρα για όσους και όσες συντονίστηκαν τώρα και έχασαν την βασική είδηση της αρχής, το γενικό σκεπτικό, ας το πούμε, το συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι η λευκή και η μαύρη ελίτ, όπως σας είπα και την περασμένη Παρασκευή, πιστεύω ότι στο τέλος αναγκαστικά θα συνεργαστούν με το θηρίο και την εικόνα του θηρίου και τον κλόνο, αλλά για να φτάσουν σε αυτό το σημείο θα σφαχτούν. Και στον πόλεμο κάτω, που θα πιαστεί από κάτω, αν είναι να μην πάθουμε πολλά, ή τουλάχιστον έτσι θέλουμε να το σκεφτόμαστε, το σίγουρο είναι ότι αυτά τα οποία ζητούν οι Μπαχομέχ δεν θα τα πάρουν κάτω, γιατί όπως έχω γράψει κατ' επανάληψη σε πολλά μου βιβλία, ο Βαάλ θα αναγκάσει, θα πείσει όλους τους κάτω να δεχτούν τον Αντίχριστο. Και υπήρχε το ερώτημα, ομολογώ και σε μένα, ότι αφού η λευκή και μαύρη αδελφότητα πλέον συγκυβερνούν, ποιο το πρόβλημα να αναγκαστεί ο Βαάλ να πείσει τους κάτω να δεχτούν τον Αντίχριστο, αφού δικός τους θα είναι, όπως και η εικόνα. Να λοιπόν όμως που οι κάτω, όχι μόνο οι Μπαχομέχ δεν είναι με τους άλλους, είναι χώρια τώρα με τους άλλους Νεφελίμ, αλλά όλοι οι Νεφελίμ δεν έχουν θέση μέσα στους δύο πόλους εξουσίας, εκτός από τους Μπαχομέχ που είναι στη μαύρη ελίτ. Όλοι οι άλλοι Νεφελίμ δεν ανήκουν στην λευκή ελίτ που είναι η εκκλησία του Σατανά καθαρά, με τους εντελώς δούλους του Σατανά. Επομένως
η συντριπτική πλειοψηφία των Νεφελίμ, που δεν θα είναι στη λευκή ελίτ μέσα, εκτός από Βελιάλ, Βάλ και τους δικούς του, κάτι Μαλτσέκ και τα λοιπά εκεί πέρα, οι άλλοι θα πρέπει να πιστούν. Και να λοιπόν, που ενώ είχαμε κάποια στιβαρά δεδομένα στα χέρια μας για την ύπαρξη λευκής και μαύρης αδελφότητας, γίνεται τώρα η λευκή και μαύρη ελίτ, και η λευκή ελίτ λέει δεν θέλω τους Νεφελίμ μέσα, λέει ο διάβολος. Άρα όταν έρθει η ώρα του Αντιχρίστου, κάποιος πρέπει να πείσει τους Νεφελίμ, που θα είναι μόνοι και έρημοι εκεί πέρα στα πολιτιστικά του σωματεία, όπως κοροϊδεύει MP, έτσι. Κάποιος θα πρέπει να τους πείσει να τον δεχτούν. Επομένως, αγαπητοί φίλοι, η εξέλιξη των γεγονότων δείχνει πάντα ότι αυτά που λέει Αποκάλυψη θα γίνουν όλα κατά λέξη. Όσο για την πρόταση στην οποία είχα αναφερθεί, που έκανε ο Σαμαέλ στους Μπαχομέχ, στην Λίλιθ, ώστε ναι μεν να μαζευτεί η απαιτούμενη ζωική ενέργεια που θέλουν, αλλά να μειωθεί και ο πληθυσμός για να κυβερνήσει εύκολο ο γιος του, το θηρίο της Αποκαλύψης, ο Αντίχριστος, η Λίλιθ Λαμαστού του απάντησε «Χονέχ Μπαχομέχ ταχνούφασμπέχ», δηλαδή όσο υπάρχουν Μπαχομέχ εσύ δεν θα ησυχάσεις. Κοινώς πάπαλα η συνεργασία, πάμε σε έναν νέο ψυχρό πόλεμο, που επειδή οι αντίπαλοι θα είναι αληθινοί και όχι όπως κάποτε δίθεν αντίπαλοι σοβιετικοί και νατοικοί, αμερικάνοι κτλ., ο ψυχρός αυτός πόλεμος μπορεί κάλλιστα να μετατραπεί σε θερμό. Για την ώρα θα χτυπηθούν μεταξύ τους με το λαμογιάρικο τρόπο που η λευκή αδελφότητα, ο Βελιάλ βασικά, είχε ορίσει, δηλαδή θα επιχειρήσουν να καταλάβουν και να επηρεάσουν εκλογικά αποτελέσματα, να επηρεάσουν κόμματα, να επηρεάσουν οικονομικές δυνάμεις, ξέρω εγώ κτλ., ώστε η μεν λευκή ελίτ να πετύχει αυτό που θέλει, δηλαδή να μειώσει τον πληθυσμό της γης πάρα πολύ και δραστικά, χωρίς πόλεμο. Είναι το σχέδιο Iron Mountain, σιδερένιο βουνό, χωρίς πόλεμο, ενώ η μαύρη ελίτ θέλει να αυξήσει τον πληθυσμό της γης, ώστε να υπάρξει εκείνη η κρίσιμη μάζα των δισεκατομμυρίων των ανθρώπων που απαιτούνται, ώστε αν όλοι οι Μπαχομέχ απορροφήσουν ζωική τους ενέργεια να γίνουν ασώματοι. Λοιπόν, αυτό είναι το νέο της ημέρας, και το νέο έχει και αποτέλεσμα το ότι ενώ ο Μπερλουσκόνη ήταν στο τίποτα, λέει, δεν θα έβγαινε ούτε για πλάκα, βλέπουμε τον Μπερλουσκόνη να τους κοντράρει τους άλλους και να δούμε τι θα γίνει. Προηγούνται οι άλλοι, λέει, σε ψήφους, αλλά ο Μπερλουσκόνη προηγείται σε έδρες, κάτι πολύπλοκα τέλος πάντων. Θα δούμε στο τέλος πώς θα βγει. Πάντως, ενώ ήταν σίγουρο ότι ο Μπερλουσκόνη έχανε για πλάκα, τώρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια κόντρα, πράγμα που δείχνει ότι άσχετα με το αποτέλεσμα θα γίνει χαμός σε όλα τα κράτη με το ποιος θα βγει στην κυβέρνηση, που θα στηρίζεται από τη λευκή ή τη μαύρη ελίτ. Βεβαίως ο MP έχει πει ότι τώρα πλέον σαν πολιτιστικές οργανώσεις που είναι πρέπει να αναδείξουν την τρομερά μεγάλη ιστορία του, 40.000 χρόνια περίπου είναι αυτά, πρέπει να γίνουν μουσεία, πρέπει να γίνουν εκδηλώσεις, πρέπει να βγουν όλες οι ρόμπες, τα καλτσόν, σε όλες τις αποχρώσεις, τα χρώματα, ξέρω εγώ, έτσι, οι μεγάλες ήττες τις οποίες υπέστησαν και τα λοιπά. Καλά και έγινε το, έλα να δεις. Υπάρχουν πάρα πολλές εξελίξεις σε πάρα πολλά μέρη, και εκεί που υπάρχουν πρόβατα που ανήκουν σε άλλες αυλές, ωραία, γιατί ο διαχωρισμός έγινε παντού, τα πράγματα, κακά τα ψέματα, εδώ είναι πιο απλά για την Λαμαστού, διότι η παρουσία όλων των λαμογιών μένει κρυφή. Αλλού που είναι φανερή, τα πράγματα είναι δύσκολα για τους βριντόρακες, έτσι, αλλά όλοι παίζουνε για το τι θα γίνει εδώ. Λοιπόν, παραπάνω λεπτομέρειες αυτό δεν έχει, γιατί καλά είστε τώρα,
τι τα θέλετε, πώς τα λένε, τις επανεκκινήσεις.